Όσο ξέρετε τον Κώστα του Λαπαβίτσα από την ακαδημαϊκή του δραστηριότητα, το ξέρετε τουλάχιστον από την πολιτική του δραστηριότητα. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθε μαζί μας, μας έκανε την τιμή να μας μιλήσει, να τιμήσει το φεστιβάλ μας και στο τέλος θα υπάρξουν ερωτήσεις, απαντήσεις κυκλικά και καλείστε να συμμετέχετε μέρος. Ο λόγος στον Κώστα. Μήπως μπορώ να μιλήσω χωρίς αυτό? Δεν ακούγεστε, είμαστε στην απαιτητική. Δεν έχουμε καλά. Καλά. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τους διοργανωτές του φεστιβάλ. Είναι μεγάλη χαρά για μένα να είμαι εδώ και να ανταλλάξω απόψεις και να μιλήσω με όλους εσάς και με τους διοργανωτές του φεστιβάλ και άλλους ανθρώπους και τέλος πάντων συμμαχητές σε αυτό το πράγμα που γίνεται, που γνώρισα τις τελευταίες μέρες. Είναι επίσης μεγάλη χαρά για μένα να είμαι στην περιοχή σας, που τη γνώριζα μόνο λίγο, αλλά βέβαια τη γνώριζα αρκετά από τα βιβλία. Την ιστορία του Πάνονα, την ιστορία του Μαλεβού στα εθνικά ζητήματα και στα κοινωνικά ζητήματα τα τελευταία χρόνια. Και ήταν μεγάλη ικανοποίηση για μένα να μπορώ να επισκέφτομαι αυτά τα χωριά, τα οποία τα διαβάζει κανείς στα βιβλία της ιστορίας και τα βλέπει και στην πραγματικότητα όταν γυρίζει στα βουνά του, στους δρόμους του πάνω. Αλλά δεν ήρθα εδώ για να σας πω τις εμπειρίες μου από τη Λακωνία, αυτό ίσως μια άλλη φορά. Ήρθα εδώ για να κουβεντιάσουμε το τι γίνεται στη χώρα μας αυτή τη στιγμή και τι γίνεται στην Ευρώπη. Ξεκινήσω λοιπόν κάνοντας μια σύντομη διάγνωση. Πού βρισκόμαστε? Θα σας πω πράγματα που ίσως τα γνωρίζετε, θα σας πω και πράγματα που ίσως να μην τα γνωρίζετε. Συνήθως οι διαγνώσεις είναι καλές όταν λες τον άλλον πράγμα που το ξέρει, κάτι που το ξέρει, αλλά δεν το έχει βάλει σε ένα πλαίσιο. Πού βρισκόμαστε? Ας ξεκινήσουμε από την κατάσταση της ελληνικής οικονομίας, πολύ συνοπτικά. Η κατάσταση της ελληνικής οικονομίας είναι σε βαθιά καταστολή τη στιγμή αυτή. Φόροι τεράστιοι, φόροι βαρύτατοι, ιδίως στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αλλά και στα άτομα και στις οικογένειες. Επενδύσεις που δεν πηγαίνουν πουθενά, δεν υπάρχει επένδυση στη χώρα μας και πώς να υπάρχει με τα επιτόκια και τη φορολογία και όλα αυτά εκεί που βρίσκονται. Ανεργία τεράστια. Η ζήτηση συνολικά είναι σε καταστολή, όπως πολύ καλά γνωρίζουν όσοι ασχολούνται με το λιανικό εμπόριο και το καθεξής. Μετανάστευση των νέων, ειδικά των καλύτερα εκπαιδευμένων. Στάσιμες εξαγωγές, πού να αρχίσει κανείς? Είναι μια εικόνα μιας οικονομίας που είναι στάσιμη στη στιγμή αυτή, σε καταστολή. Πράγμα που το ζείτε καθημερινά όλοι σας. Όσο και αν επιβιώνετε, όπως και αν επιβιώνετε. Είναι κάτι που είμαι βέβαιος το γνωρίζετε και το ζείτε. Αυτό είναι το πρώτο. Περάσουμε τώρα στην κοινωνία. Έχουμε μια κοινωνία που είναι βαθιά πληγωμένη. Είναι πληγωμένη εδώ και χρόνια. Δεν είναι καινούργιο αυτό. Είναι μια κοινωνία που έχει πληγωθεί πολύ βαθιά στον ιστό της. Υπάρχει φτώχεια, φανερή, αλλά και πολύ κρυφή φτώχεια. Γιατί η κοινωνία η δικιά μας ξέρει να κρύβει τη φτώχεια. Ξέρει να δημιουργεί μια εικονική πραγματικότητα ή τέλος πάντων να προβάλλει κάτι άλλο προς τα έξω όταν μέσα υπάρχει φτώχεια. Όλοι γνωρίζετε νομίζω τι λέω στο συγκεκριμένο. Όντως υπάρχει φτώχεια και η φτώχεια τρώει μια κοινωνία από μέσα. Είναι ένα σαράκι. Υπάρχει επίσης στροφή στο προσωπικό, στην προσωπική ζωή και στροφή προς την οικογένεια. Υπάρχει μια στροφή μακριά από το κοινωνικό, ειδικά το τελευταίο διάστημα. Και περνάμε τώρα στο πολιτικό χώρο, ο οποίος στην χώρα μας έχει πάντα μια ιδιαίτερη σημασία. Στην πολιτική ζωή έχουμε μια κατάσταση μόνο ως σοκ μπορεί να περιγραφεί. Υπάρχει δυσπιστία, απόλυτη δυσπιστία προς τα πολιτικά κόμματα και στα πολιτικά πρόσωπα. Υπάρχει κινησμός, βαθύτερος κινησμός, όλοι είναι ίδιοι. Υπάρχει επίσης καχυποψία, οτιδήποτε πει κανείς, ο λαϊκός κόσμος και τα ευρύτερα στρώματα δεν το πιστεύουν και νομίζουν ότι κάτι άλλο υπονοείται και κάπου αλλού το πάει κανείς. Υπάρχει μια αίσθηση ματαιότητας, ό,τι και να κάνεις το αποτέλεσμα είναι το ίδιο, δεν αλλάζει τίποτα. Και υπάρχει και μια πάρα πολύ ανησυχητική, το χειρότερο που βλέπω εδώ, είναι μια αίσθηση προσαρμογής σε αυτό το καθημερινό που δεν πάει πουθενά.
Υπάρχει ένα είδος αποδοχής αυτού του πράγματος. Εμένα αυτή την εικόνα μου δίνει η Ελλάδα συνολικά αυτή τη στιγμή. Είναι η εικόνα μιας χώρας που ζει, επιβιώνει, αλλά δεν πάει πουθενά. Είναι μια χώρα που δίνει την αίσθηση της στασιμότητας. Δεν πάει πουθενά. Έχει κολλήσει, έχει μπλοκάρει η χώρα. Αυτό φυσικά είναι έργο πολλών, αλλά στη σημερινή του μορφή είναι έργο του Αλέξη Τσίπρα. Για να λέμε τα πράγματα ως έχουν. Η συνολική εικόνα οικονομίας, κοινωνίας και πολιτικής στη σημερινή της κατάσταση είναι έργο του Αλέξη Τσίπρα. Όπως θα εξηγήσω με περισσότερη λεπτομέρεια. Γιατί γίνεται τώρα αυτό? Η διάγνωση είναι πάντα πολύ σημαντική, γιατί χωρίς τη διάγνωση δεν μπορεί να δώσει απάντηση. Θεραπεία δεν υπάρχει. Γιατί γίνεται αυτό? Πάντα πρέπει να ξεκινάει κανείς από το γενικό σε αυτά τα ζητήματα και να μην πηγαίνει κατευθείαν στο ειδικό. Γίνεται αυτό στην πολιτική γιατί έτσι, γίνεται αυτό στην οικονομία γιατί αλλιώς. Πάντα πρέπει να ξεκινάει κανείς από το γενικό. Αλλιώτικα χάνεται η εικόνα και χάνεται η κατεύθυνση. Το γενικό τι λέει λοιπόν? Το γενικό λέει το εξής. Είχαμε μια τεράστια κρίση παγκόσμια το 2007 μέχρι το 2009. Η κρίση αυτή μεταξελίχθηκε σε κρίση της Ευρωζώνης από το 2010 και μετά. Είναι μια συνέχεια, αλλά πήρε μια ιδιαίτερη μορφή στην Ευρωζώνη. Ενώ σταμάτησε αλλού, στις ΗΠΑ και αλλού, στην Ευρωζώνη συνεχίστηκε. Και συνεχίστηκε ουσιαστικά γιατί η Ευρωζώνη έχει αποτύχει, η Νομισματική Ένωση έχει αποτύχει και οδηγεί και την Ευρωπαϊκή Ένωση σε αποτυχία. Υπάρχει δηλαδή αυτό είναι το βασικό αίτιο του προβλήματος της Ευρώπης και της χώρας μας συνολικότερα. Γιατί ο κύριος αίτιος της αποτυχίας της Ευρωζώνης και γενικότερα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η Γερμανία. Θέλω λίγο να είμαστε ξεκάθαροι σε αυτό. Δεν είναι αντιγερμανικό αυτό που λέω. Είναι μια ψύχρεμη ανάλυση σε εθνικό επίπεδο και θα εξηγήσω και τι συμβαίνει και μέσα στη Γερμανία. Ο κύριος αίτιος είναι η Γερμανία. Γιατί το γερμανικό μεγάλο κεφάλαιο και οι γερμανικές μεγάλες τράπεζες από τα τέλη της δεκαετίας του 90 ακολουθούν πολιτική παγώματος των μισθών. Από εκεί ξεκινάει το πρόβλημα. Είναι δηλαδή πρόβλημα κεφαλαίου εργασίας. Το κεφάλαιο νίκησε στη Γερμανία. Νίκησε και επέβαλε μια πολιτική παγώματος των μισθών. Άλλαξε δηλαδή η βασική σχέση στη Γερμανία, που μέχρι τότε ήταν μια σχέση μοιράσματος της παραγωγικότητας. Από το τέλη της δεκαετίας του 90 και μετά τα κέρδη τα παίρνει το κεφάλαιο. Τι κάνει τώρα αυτό? Είναι απλό αυτό που κάνει. Όταν παγώνεις τους μισθούς, δημιουργείς τεράστιο πλεονέκτημα ανταγωνιστικότητας μέσα σε μια νομισματική ένωση. Γιατί παγώνεις τους δικούς σου μισθούς, παγώνεις άρα τις τιμές, κατεβάζεις τις τιμές, ανεβαίνουν οι τιμές των άλλων, δημιουργείται κενό και δεν μπορείς να ανταγωνιστείς. Ή νικάς εσύ στον ανταγωνισμό αν έχεις παγώσει τις τιμές. Ο θρίαμβος της Γερμανίας τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία 15 χρόνια, δεν οφείλεται ούτε σε θαύμα παραγωγικότητας, ούτε σε μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα, ούτε στην ικανότητα των τευτώνων και διάφορες άλλες ανοησίες που ακούγονται κατά κόρον. Οφείλεται στο πάγωμα των μισθών, δηλαδή οφείλεται στη συμπίεση της εργασίας από το κεφάλαιο. Το οποίο έχει ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Σκεφτείτε λίγο. Αν η διαφορά είναι 2% κάθε χρόνο στις τιμές, αν το πολλαπλασιάσεις επί 10 χρόνια, είναι 20%. Δοκιμάστε να ανταγωνιστείτε με 20% διαφορά στις τιμές. Δεν μπορείς. Εκεί οφείλεται η απώλεια ανταγωνιστικότητα της Ελλάδας τα χρόνια που πέρασαν. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Πλεονάσματα για τη Γερμανία, ελλείμματα για την περιφέρεια, δανεισμός από τη Γερμανία, τεράστια χρέη στην περιφέρεια. Η Ελλάδα είναι η χειρότερη περίπτωση αυτής της κρίσης. Είναι μια γενικευμένη κρίση με την Ελλάδα η χειρότερη περίπτωση. Γιατί πάσχει και τα δικά της προβλήματα, τα οποία όλοι τα γνωρίζουμε. Αλλά μέσα στο πλαίσιο αυτό. Τι έχουμε τώρα? Αντί να γίνει δομική αλλαγή το 2010, αντί τα πράγματα να πάνε καλύτερα, αντί δηλαδή να υπάρξει μια συνειδητοποίηση του τι συμβαίνει και να υπάρξει γενικότερη αλλαγή, τα πράγματα γίνανε χειρότερα. Το εντυπωσιακό με την Ευρώπη είναι από το 2010 και μετά, αντί να αλλάξει το πώς γίνονται τα πράγματα, συνέχισε την ίδια πορεία και τα έκανε πιο σκληρά. Δηλαδή αυτό που λένε πολλοί πολιτικοί και του ΣΥΡΙΖΑ, η Ευρώπη αλλάζει. Ναι, αλλάζει. Αλλά αλλάζει προς το χειρότερο. Δεν αλλάζει προς το καλύτερο. Τα πράγματα λοιπόν γίνανε πιο σκληρά. Γιατί η πολιτική που ακολουθήθηκε είναι ξεκάθαρη. Λιτότητα, που στη χώρα μας ήταν τεράστια. Ιδιωτικοποίησεις. Απορρίθμιση της αγοράς εργασίας. Far West έχει γίνει η αγορά εργασίας. Και μείωση των μισθών.
Αυτό είναι το πλαίσιο πολιτικής που εφαρμόστηκε στην Ευρώπη. Τι κάνει η πολιτική αυτή? Διασφαλίζει τη γερμανική ηγεμονία. Αυτό κάνει. Διασφαλίζει τα συμφέροντα του γερμανικού εξαγωγικού κεφαλαίου, τις γερμανικές εξαγωγές. Διασφαλίζει την υπεροχή των γερμανικών τραπεζών και διασφαλίζει την υπεροχή της Γερμανίας ως χώρας μέσα στην Νομισματική Ένωση και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Περαιτέρω. Η Γερμανία αυτή τη στιγμή κυριαρχεί στην Ευρώπη όπως δεν έχει κυριαρχήσει ποτέ. Η μόνη αντίστοιχη περίοδος που μπορεί να βρει κανείς είναι αυτή του Χίτλερ. Χωρίς αυτό να πω ότι σήμερα υπάρχει Χίτλερ, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Αλλά ιστορικά, αν το δει κανείς, η μόνη αντιστοιχεία είναι τότε. Σήμερα η Γερμανία έχει λόγο στο ποιος θα είναι πρωθυπουργός της Ιρλανδίας. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό στην ιστορία της Ευρώπης. Και η ισχύς αυτή οφείλεται σε αυτό που σας εξήγησα, στην κυριαρχία της μέσα στην Νομισματική Ένωση. Η οποία όμως τι κάνει? Διαλύει την περιφέρεια, όπως έχει διαλύσει στη χώρα μας, και χτυπάει τις χώρες του κέντρου. Πλήττει και την Ιταλία, πλήττει και τη Γαλλία, οι οποίες δεν μπορούν και αυτές να ανταγωνιστούν για τον ίδιο λόγο. Κυριαρχεί δηλαδή η Γερμανία, αλλά κυριαρχεί σε βάση αθρίου. Υπάρχει αποτυχία της Ευρώπης συνολικότερα. Γιατί η Νομισματική Ένωση είναι πλέον η σπονδυλική στήλη της Ευρώπης. Υπάρχει λοιπόν αποτυχία της Νομισματικής Ένωσης, αποτυχία της Ευρώπης. Η Ευρώπη πηγαίνει προς διάλυση, να μην έχετε καμία αμφιβολία με τις σημερινές πολιτικές. Το πρώτο βήμα είναι η έξοδος της Βρετανίας. Δεν είναι τυχαίο γεγονός αυτό. Είναι ιστορικό γεγονός. Το ότι έφυγε η Βρετανία από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το πρώτο σημάδι ότι έχει αρχίσει η διάλυση αυτού του πράγματος, που επαναλαμβάνω, οφείλεται στις πολιτικές που ακολουθήθηκαν τα τελευταία 15 χρόνια. Τι να κάνουμε? Τι να κάνουμε σε αυτό το πλαίσιο? Τι να κάνει η χώρα μας και πώς να το αντιμετωπίσουμε? Πριν από 6 χρόνια θα σας είχα δώσει μια εύκολη απάντηση. Και την είχα δώσει, δηλαδή, την είχα πει και δημόσια. Σήμερα τα πράγματα είναι πιο σύνθετα. Θέλω λοιπόν να συνεχίσω λίγο παραπάνω τη διάγνωση. Τι να κάνουμε? Πώς να το αντιμετωπίσουμε αυτό το πράγμα? Το πρόβλημα σήμερα είναι πλέον εξαιρετικά σύνθετο για τη χώρα μας. Δεν είναι μόνο αυτό το οικονομικό πρόβλημα που σας εξήγησα, είναι πολύ πιο σύνθετο. Γιατί μέσα στα 6 χρόνια βαθύτερα της κρίσης, μέσα στα 6 χρόνια πίεσης που ασκείται στη χώρα μας, η κατάσταση έχει γίνει πολύ πιο δύσκολη, πρώτον από πλευράς δημοκρατίας. Σήμερα δηλαδή είναι και θέμα δημοκρατίας πλέον στη χώρα μας. Γιατί? Θα σας το εξηγήσω, είναι πολύ απλό, δεν είναι αφηρημένο. Υπάρχει καταρχήν μέσα στο πλαίσιο αυτό άρνηση της λαϊκής βούλησης. Είναι φαινόμενο καινούργιο αυτό και εντονότατο. Το είδαμε στην Ιταλία με τον διορισμό κυβέρνησης από τα πάνω και το είδαμε στη χώρα μας, όπου ο ελληνικός λαός ψηφίζει όχι 62% και γίνεται ναι. Αυτό είναι ευθεία άρνηση της λαϊκής βούλησης. Δεν υπάρχει πιο ξεκάθαρη ένδειξη τέτοιου πράγματος. Υπάρχει δυσλειτουργία του Κοινοβουλίου. Την έζησα από μέσα και μπορώ να σας βεβαιώσω ότι λειτουργεί πάρα πολύ προβληματικά η κοινοβουλευτική δημοκρατία. Γιατί? Γιατί κυριαρχεί εκτελεστική εξουσία. Κυριαρχεί η κυβέρνηση. Αυτό γίνεται στην πραγματικότητα. Ο έλεγχος που ασκείται από το Κοινοβούλιο είναι αμεληταίος. Φλιαρία, χωρίς αποτελεσματικότητα στον έλεγχο. Παρακάμπτεται δε το Κοινοβούλιο όποτε προκύψει θέμα το οποίο είναι θέμα αιχμής για την επιβίωση της Νομισματικής Ένωσης ή για την επιβολή των πολιτικών αυτών που σας περιέγραψα. Παρακάμπτεται τρασίτατα το Κοινοβούλιο με τη διαδικασία των πράξεων νομοθετικού περιεχομένου, τις οποίες κάποτε κατήγγειλε ο ΣΥΡΙΖΑ και μετά υιοθέτησε ασμένος, οι οποίες επιβάλλονται με τη διαδικασία του επίγοντος και ακόμα χειρότερο του κατεπήγοντος. Ξέρετε τι κατεπήγον? Περνιέται ένα νομοσχέδιο το οποίο επηρεάζει τη ζωή όλων των Ελλήνων μέσα σε 10 ώρες. Μέσα σε 10 ώρες, όπου δεν έχει δυνατότητα να μιλήσει σχεδόν κανένας. Αυτό λέγεται κοινοβουλευτική δημοκρατία. Αυτό εγώ το λέω παράκαμψη του κοινοβουλευτισμού και της λειτουργίας του. Αυτό είναι απόρρια της κρίσης. Και τέλος, μέσα στα 6-7 χρόνια, έχουμε όλο και περισσότερο αυταρχισμό του κράτους. Ενίσχυση των δυνάμεων καταστολής, ενίσχυση δηλαδή των δυνάμεων της αστυνομίας και όλων των υπολείπων δυνάμεων ασφαλείας, γιατί το κράτος φοβάται. Και έχουμε ενίσχυση της καταστολής. Όλα αυτά δημιουργούν πρόβλημα δημοκρατίας. Δεν είναι μόνο το μόνο πρόβλημα δημοκρατίας, είναι ακόμα συνδετότερο. Γιατί έχουμε και πρόβλημα κυριαρχίας πλέον στη χώρα μας. Έχουμε πρόβλημα κυριαρχίας λαϊκής και εθνικής, το οποίο φάνηκε πεντακάθαρο τα τελευταία 6 χρόνια. Πώς? Θα σας πω. Δεν υπάρχει νομοσχέδιο οικονομικό που θα θέλει να περάσει η σημερινή κυβέρνηση ή οποιαδήποτε άλλη κυβέρνηση που δεν θα δώσει το OK η Τρόικα ή οι θεσμοί, όπως τους λένε τώρα, το κουαρτέτο, όποιο άλλο όνομα θα βρει για να
αποδόσεις του. Δεν υπάρχει κανένα νομοσχέδιο το οποίο δεν θα περάσει από τον έλεγχο των δανειστών, οι οποίοι θα το εξετάσουν βήμα-βήμα και θα κοιτάξουν κυρίως αν είναι συμβατό με την πολιτική λιτότητα. Είναι άμεση απώλεια κυριαρχίας. Στην ουσία δεν υπάρχει η ανεξάρτητη οικονομική πολιτική, είναι πλήρως εξαρτημένη. Ταυτόχρονα υπάρχει εκποίηση της δημόσιας περιουσίας, η οποία γίνεται από μια κυβέρνηση, η οποία βγήκε όταν ήταν στην αντιπολίτευση, οριόμενη κατά των ιδιωτικοποιήσεων, η οποία σήμερα ξεπλάει τα πάντα. Φτάσαμε σε σημείο η Ελλάδα να πουλάει ό,τι υπάρχει, ό,τι κινείται και ό,τι δεν είναι καρφωμένο κάτω, αλλά ακόμα και αυτά πουλούνται από το δημόσιο. Η εκποίηση λοιπόν της δημόσιας περιουσίας γίνεται με όρους υπέρ των αγοραστών, προφανώς και πολύ προβληματικούς όρους για τον ελληνικό λαό. Ταυτόχρονα υπάρχει εκποίηση και πώληση των τραπεζών που δεν ήταν εθνικό στοιχείο, τέλος πάντων με τον ίδιο τρόπο, δεν ήταν δημόσια περιουσία, αλλά ήταν βασικός πυλώνας της οικονομίας και θα επανέλθω σε αυτό. Εκποίηση των τραπεζών τον Νοέμβριο που μας πέρασε, ακριβώς μέσα στην πολιτική αυτή, σχεδόν με μελιτέο αντάλλαγμα, με καταστροφή των ομολογιούχων και των αυτών που κατήγαν τις μετοχές. Και ποιοι τις αγόρασαν? Ό,τι χειρότερο υπάρχει στην παγκόσμια χρηματοπιστωτική αγορά. Τα κερδοσκοπικά φαντ, ό,τι χειρότερο υπάρχει. Απώλεια δηλαδή κυριαρχίας πεταφάνερη στο οικονομικό πεδίο. Υπάρχει επίσης υποβάθμιση της κρατικής μηχανής. Θέλω να επιμείνω μια στιγμή εδώ, γιατί πολλά ακούγονται για το κράτος. Το ελληνικό κράτος έχει τα τρία κακά της μοίρας του. Δεν υπάρχει. Όλοι το ζούμε και το ξέρουμε. Ναι, αλλά έχει και ορισμένες δεξιότητες. Είχε την ικανότητα να κάνει ορισμένα πράγματα. Σήμερα, με την πολιτική που έχει ακολουθηθεί την τελευταία εξαετία, δεν μπορεί να κάνει πράγματα που έκανε πριν από 20 χρόνια. Γιατί δεν έχει τους ανθρώπους, δεν έχει τους μηχανισμούς και δεν έχει την αυτοπεποίθηση για να το κάνει. Έχουμε δηλαδή σταδιακή υποβάθμιση της κρατικής μηχανής. Η Ελλάδα ως κρατική μηχανή σήμερα βρίσκεται σε στιγμή μοναδικής αδυναμίας. Νομίζω ότι το ελληνικό κράτος βρίσκεται στις τις μεγαλύτερες στιγμές αδυναμίας ιστορικά τη στιγμή αυτή. Αυτό φυσικά πηγαίνει με γεωπολιτική αδυναμία, η οποία δεν έχει προηγούμενο. Ακριβώς λέγοντας ότι θα μας κρατήσουν μέσα στο κλαμπ των ισχυρών και ούτω καθεξής, έχουμε φτάσει να είμαστε παρείες μέσα στα κλαμπ αυτά, να μην μας δίνει σημασία κανείς, πράγμα που το ζείτε όλοι. Όλα αυτά, η απώλεια κυριαρχίας συνοψίστηκε πάρα πολύ ξεκάθαρα στο θέμα των μεταναστών. Προέκυψε θέμα μεταναστών, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, και συνεχίζει να υπάρχει. Ποιος έλαβε τις αποφάσεις? Όχι η Ελλάδα. Δεν τις έλαβε τις αποφάσεις η Ελλάδα. Οι αποφάσεις αυτές ελήφθησαν στο εξωτερικό, η Γερμανία, η Τουρκία, οι άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες αποφάσισαν ποιος θα κλείσει τα σύνορα, ποιος θα δώσει χρηματοδότηση και ούτω καθεξής, και η Ελλάδα σύρθηκε. Απόλυτη εξάρτηση. Λοιπόν. Άρα λοιπόν έχουμε θέμα δημοκρατίας και κυριαρχίας. Και εδώ θέλω να σας πω ένα πράγμα. Θα σταματήσω. Έχω πει αρκετά γι' αυτό. Αυτό που προέκυψε ξεκάθαρα τα τελευταία χρόνια, κατά την άποψή μου, είναι ότι λαϊκή, εθνική κυριαρχία και δημοκρατία πάνε μαζί. Αυτό είναι το μάθημα των τελευταίων 6 χρόνων. Το λέω αυτό γιατί πολλοί μέσα από την αριστερά πίστευαν και λέγανε άλλα πράγματα. Ότι θα βρεθεί η δημοκρατία στον χώρο των διεθνή, θα ζητήσουμε τη συμπαράσταση των Πορτογάλων εργατών και να τα κάνουμε όλα αυτά. Βεβαίως, είναι απαραίτητα. Αλλά το μάθημα των τελευταίων 6 χρόνων είναι ότι η εθνική, η λαϊκή κυριαρχία και η δημοκρατία πάνε μαζί. Γιατί ο χώρος έξω από τον εθνικό περίγυρο είναι ο κατεξοχήν χώρος του κεφαλαίου. Και εκεί θα σε πνίξουν. Όπως συνέβη με τη χώρα μας. Ή να σας το πω αλλιώς. Για να μπορέσεις να έχεις μια κυβέρνηση η οποία θα αλλάξει τις καταστάσεις στη χώρα μας, θα χρησιμοποιήσει δηλαδή μοχλούς και εργαλεία για να αλλάξει τις καταστάσεις εδώ και τώρα, όχι στο απότερο μέλλον, πρέπει η κυβέρνηση αυτή να ελέγχει το εθνικό κράτος. Εάν δεν το ελέγχεις και αν δεν υπάρχει κυριαρχία, τότε δεν μπορείς να κάνεις πράγματα. Οι απ' έξω σε σταματάνε. Αυτή είναι η πραγματικότητα, αυτό είναι το μάθημα των τελευταίων 6 χρόνων και χάνεται και η δημοκρατία έτσι. Η απώλεια δημοκρατίας που σας περιέγραψα έχει έρθει απ' έξω. Οι πιέσεις απ' έξω οδήγησαν σε αυτή την απώλεια δημοκρατίας. Τι να κάνουμε λοιπόν.
να επανέλθω στο τι να κάνω. Θα σας τα απαντήσω όλα αυτά μέσα στο επόμενο 20 λεπτό. Και μετά θα κάνετε ερωτήσεις σήμερα. Χρειαζόμαστε συνολική πολιτική αλλαγή. Οι μέρες που λέγαμε και εμείς και άλλοι θα γίνει άρση της λιτότητας, θα κάνουμε διαπραγμάτευση και θα αλλάξουν τα πράγματα, αυτά πέρασαν. Χρειάζεται συνολική αλλαγή πολιτικής, χρειάζεται ανάκτηση κυριαρχίας, χρειάζεται εδραίωση της δημοκρατίας και χρειάζεται επανεκκίνηση της οικονομίας με νέα πολιτική που να τα επιτρέψει αυτά. Να επιτρέψει δηλαδή την ανάκτηση κυριαρχίας και την εδραίωση της δημοκρατίας. Αυτό είναι το πρόβλημά μας σήμερα, κατά την άποψή μου. Δεν θα σας πω πολλά για την ανάκτηση της κυριαρχίας και την εδραίωση της δημοκρατίας. Θα σας πω μόνο ότι πιστεύω ότι χρειάζεται, για παράδειγμα, σίγουρα συντακτική συνέλευση. Πρέπει να υπάρξει συντακτική συνέλευση στην Ελλάδα για να θέσει θέμα συντάγματος και να συζητηθεί το πολιτιακό στην Ελλάδα όπως πρέπει να συζητηθεί. Αλλά δεν θα πω σε αυτό. Είναι κάτι που μπορούμε να κουβεντιάσουμε μια άλλη φορά. Θα περάσω στο θέμα της επανεκκίνησης της οικονομίας. Εκεί θέλω να επικεντρώσω, γιατί με αυτό θα σας πω και τι πιστεύω για τα άλλα δύο ζητήματα, για την κυριαρχία και για τη δημοκρατία. Μέσω της πολιτικής και την επανεκκίνηση της οικονομίας. Γιατί αυτά πάνε μαζί, είναι σύμφωνα. Τι είδους πολιτική, οικονομική χρειάζεται η Ελλάδα σήμερα? Ας το δούμε ψυχρά και απ' έξω, έχοντας κάνει αυτή τη διάγνωση. Και μετά θα πούμε στο πώς μπορεί να γίνει. Κατά την άποψή μου, χρειάζονται ορισμένα βήματα που είναι ξεκάθαρα. Πρώτα, πρέπει να υπάρξει απαλλαγή από το άχθος του χρέους. Το λέμε και το ξαναλέμε και δεν γίνεται πραγματικότητα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει πάρα πολύ απλά. Πάυση πληρωμών στο χρέος και έναρξη διαπραγματεύσεων ή κλίση για διαπραγματεύσεις για τη διευθέτηση. Η διευθέτηση του χρέους θα γίνει και αυτή με διαπραγματεύσεις και θα περιλαμβάνει διαγραφή, ρήτρα αποπληρωμής με βάση την ανάπτυξη και ούτω καθεξής. Υπάρχει ένα φάσμα προτάσεων που μπορούν να αξιοποιηθούν εκεί, αλλά χωρίς πάυση πληρωμών. Χωρίς δηλαδή άσκηση εθνικής κυριαρχίας στο χρέος, γιατί αυτό είναι. Χωρίς άσκηση εθνικής κυριαρχίας στο χρέος δεν θα λυθεί το πρόβλημα. Ξεκινάμε λοιπόν από εκεί. Για να απαλλαγεί η Ελλάδα από το πρόβλημα του χρέους, για να πάψει να κυνηγάει την ουρά της. Γιατί αυτό γίνεται. Προσπαθώντας να πληρώσει το χρέος, πρέπει να σταματήσει να το πληρώνει. Να δηλώσει ότι δεν πληρώνω και σε καλώ σε διαπραγματεύσεις για να βρούμε τη λύση στο πρόβλημα αυτό. Βήμα 1. Βήμα 2. Το οποίο είναι σύμφωτο με το πρώτο. Άρση της λιτότητας. Η λιτότητα οφείλεται στο ότι προσπαθούμε να πληρώσουμε το χρέος. Επιδιώκουμε να βγάλουμε πλεονάσματα 1,5% του χρόνου, 3,5% και μετά, τεράστια πλεονάσματα, πρωτογενή, για να πληρώνουμε το χρέος. Για να βγάλουμε τα πλεονάσματα επιβάλλουμε φόρους. Αν λοιπόν έχετε να πληρώσετε τεράστια ποσά, και εγώ το ίδιο, τη εβδομάδα αυτή και τις εβδομάδες που έρχονται, αυτό οφείλεται βασικά στο χρέος. Κυνηγάμε την ουρά μας για να πληρώνουμε το χρέος. Εάν γίνει πάυση πληρωμών στο χρέος, μπορεί να γίνει άρση της λιτότητας. Άρση της λιτότητας σημαίνει καταρχήν ελάφρυνση της φορολογίας. Δεν έχει λόγο η Ελλάδα να πληρώνει τους φόρους που πληρώνει σήμερα. Δεν υπάρχει λόγος. Ο κύριος λόγος είναι η επιδίωξη εξυπηρέτησης του χρέους. Άρση λοιπόν της λιτότητας με μείωση της φορολογίας και νέα δημοσιονομική πολιτική που θα στηρίζει την απασχόληση, τη μείωση της ανεργίας δηλαδή. Αυτό πρέπει να είναι ο στόχος μας. Όχι να πληρώνουμε το χρέος. Και χρήση της νομισματικής πολιτικής ακριβώς για τον λόγο αυτό. Αυτό θα πει άρση της λιτότητας. Είναι το δεύτερο βήμα που χρειαζόμαστε οπωσδήποτε. Τόνωση της ζήτησης μέσω της δημοσιονομικής και της νομισματικής πολιτικής για να μειωθεί η ανεργία. Είναι τόσο φανερό. Δηλαδή, δευτεροετής φοιτητής της οικονομικής το καταλαβαίνει. Αυτό. Τρίτο. Τράπεζες. Η μαύρη τρύπα της ελληνικής οικονομίας. Επί 6 χρόνια. Όλες οι πολιτικές των μνημονίων έθεταν πρώτο στόχο τη διάσωση των τραπεζών, τη σωτηρία των τραπεζών, που όπου να είναι ως ο νούπο διασώζονται και γυρίζουν και αρχίζουν και δίνουν και πίστοση και θα ξεκινήσουν και θα κάνουν και θα δείξουν. Η τελευταία φορά που έγινε αυτό ήταν τον Νοέμβριο, που πουλήθηκαν. Και ό,τι θαύματος. Σήμερα πάλι έχουν πρόβλημα οι τράπεζες, πάλι τεράστια τα χρέη, τα δάνεια που δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν, πάλι θα αρχίσουν να τα πουλάνε για να βρεθεί ο δανειζόμενος σε φοβερή κατάσταση, γιατί δανείστηκε με άλλους όρους, κάνοντας τους υπολογισμούς του λογικά και βρισκόμενος δυναμίας πληρωμής. Σήμερα γιατί φταίει ο ίδιος. Τι πρέπει να γίνει με τις τράπεζες? Εθνικοποίηση των τραπεζών αμέσως. Άμεσο βήμα. Οι ιδιωτικές τράπεζες στην Ελλάδα έχουν αποτύχει. Εθνικοποίηση, αλλά σε άλλη βάση.
Όχι με τα τροπτικά των τραπεζών των προηγούμενων εποχών. Ξέρετε πάρα πολύ καλά τι λέω. Όχι με τα τροπτικά των τραπεζών που συνδέονται με τα πολιτικά κόμματα, με τους τοπικούς ηγεμονίσκους, οι οποίοι εκμεταλλεύτηκαν τις τράπεζες είτε για να πλουτίσουν οι ίδιοι, είτε για να δημιουργήσουν καταστάσεις ασφυξίας. Εθνικοποίηση των τραπεζών με νέα διοίκηση και νέο πνεύμα στις τράπεζες για να στηριχτεί η ανάπτυξη και δημιουργία τράπεζας ανάπτυξης. Αναπτυξιακής τράπεζας. Η Ελλάδα χρειάζεται τράπεζα αναπτυξιακή, η οποία σίγουρα θα έχει και αγροτικό κομμάτι, αν δεν φτιαχτεί καινούργια αγροτική τράπεζα. Όπως οφείλει να υπάρχει, κατά την άποψή μου. Στη βάση αυτή, αναπτυξιακή πολιτική. Πραγματική αναπτυξιακή πολιτική. Τι σημαίνει αναπτυξιακή πολιτική στην Ελλάδα? Όλοι γεμίσαμε αναπτυξιολόγους. Ανοίγει κανείς την εφημερίδα και διαβάζει 4 πολιτικές ανάπτυξης από 3 δημοσιογράφους. Γιατί συνήθως ένας από αυτούς έχει 2 πολιτικές. Όλοι γνωρίζουν πώς θα γίνει η ανάπτυξη και όλοι έχουν σχέδια ανάπτυξη. Να βγουν και να πούν αυτό που πρέπει να πούν, να το λένε. Το οποίο είναι τι? Χωρίς στοχευμένη πολιτική τόνωσης της γεωργικής παραγωγής και κυρίως της βιομηχανικής παραγωγής, δεν θα υπάρξει ανάπτυξη. Ανάπτυξη σημαίνει στην Ελλάδα σήμερα τόνωση του δευτερογενούς τομέα. Τόνωση της δευτερογενούς παραγωγής, δηλαδή του τομέα του βιομηχανικού. Γύρισα μεγάλο κομμάτι της Λακωνίας τις τελευταίες μέρες. Πρέπει να σας πω και το κουβέντιασα με φίλους και άλλους τελευταίες μέρες. Η οικονομία της Λακωνίας μου προκαλεί τεράστια αίσθηση μεγάλη. Η σχεδόν απόλυτη έλλειψη δευτερογενούς τομέα. Πού είναι δευτερογενής τομέα? Πώς ζει ο τόπος αυτός? Πώς ζει η περιοχή? Μόνο με τις ελιές γίνεται? Πώς θα γίνει αυτό το πράγμα? Αυτό δεν υπάρχει κι αλλού στην Ελλάδα. Χωρίς βιομηχανικό τομέα δεν θα πάμε πουθενά. Και δεν εννοώ απαραίτητα βαριά βιομηχανία. Εννοώ δευτερογενή τομέα που θα έχει την ικανότητα της μεταποίησης και της παραγωγής προϊόντων τέτοιου τύπου, γιατί από εκεί πηγάζει η άνοδος της παραγωγικότητας και από εκεί πηγάζει τελικά η ανάπτυξη και ο πλούτος. Χωρίς στοχευμένη πολιτική δημοσίων επενδύσεων, χωρίς χρήση του τραπεζικού συστήματος, χωρίς επιβολή δασμών για να προστατευτεί ένα κομμάτι το οποίο θα θέλουμε να αναπτυχθεί, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Σας το λέω με τα πάση σοβαρότητας. Δεν γίνεται. Όποιος σας πει ότι μπορεί να υπάρξει βιομηχανική πολιτική απελευθερώνοντας, κατεβάζοντας τους μισθούς και περιμένοντας τον ξένο επενδυτή να έρθει για να επενδύσει, δεν ξέρει τι λέει ή έχει κακό σκοπό ο ίδιος. Επόμενο βήμα. Αναδιανομή. Η Ελλάδα χρειάζεται αναδιανομή. Όχι η φορολογία του τύπου που έχουμε τώρα, αλλαγή της φορολογίας για να υπάρξει αναδιανομή και μέσω εισοδηματικής πολιτικής. Τόνωση δηλαδή του κατώτατου μισθού για να υπάρξει και τόνωση της ζήτησης. Αναδιανομή λοιπόν είναι το επόμενο βήμα. Και τέλος, αλλαγή του κρατικού μηχανισμού. Με το σημερινό κρατικό μηχανισμό αυτά τα πράγματα δεν γίνονται. Εάν δεν υπάρξει βαθιά τομή στον κρατικό μηχανισμό, αν δεν υπάρξει στελέχωση ανθρώπους που θα κατέχουν τα ζητήματα σε βάθος και θα είναι διατεθειμένοι να δουλέψουν, δεν πρόκειται να προχωρήσει αυτή η πρόκληση. Και ρωτώ. Αυτή η σύνθετη αλλαγή που σας προτείνω γίνεται μέσα στην ΟΝΕ? Νομίζω είναι λίγο φαϊνότερο ότι δεν γίνεται. Η ΟΝΕ είναι αυτή που μας έφερε εδώ που είμαστε. Αυτά που σας περιγράφω, τα οποία χρειάζονται για να βγούμε από το αδιέξοδο, δεν γίνονται με στην Νομισματική Ένωση. Πράγμα που το διαπίστωσε και ο Τσίπρας, όπως θα σας πω τα επόμενα λεπτά. Η έξοδος από την ΟΝΕ είναι απαραίτητο βήμα για να γίνει όλο αυτό. Δεν είναι η ίδια η απάντηση. Ποτέ δεν ήταν η ανάκτηση της νομισματικής κυριαρχίας, το εθνικό νόμισμα, από μόνο του η απάντηση. Ποτέ δεν ήταν αυτό. Εγώ προσωπικά ποτέ δεν είπα τίποτα. Αλλά ήταν πάντα το βήμα για να ανοίξει η πορεία για μια άλλη πολιτική για τη χώρα μας. Μια άλλη πολιτική με λαϊκή στήριξη και φυσικά προετοιμασία. Είναι απολύτως εφικτή η έξοδος. Στη χώρα μας υπόθηκαν τα μεγαλύτερες υπερβολές, τα μεγαλύτερα ψέματα, οι μεγαλύτερες ασυναρτησίες για το θέμα αυτό. Είναι απολύτως εφικτή η έξοδος. Μπορούμε να το κουβεντιάσουμε και μετά. Θα σας αναφέρω μόνο ενδεικτικά. Για χρόνια λεγόταν πού θα βρεθεί το χαρτονόμισμα. Λες και το χαρτονόμισμα
είναι το πιο δυσκολότερο πρόβλημα, η μεγαλύτερη. Πού θα έχουμε, τι λεφτά θα έχουμε. Εγώ τον αυτά του πονηρού. Γιατί ο περισσότερο κόσμο όταν σκέφτεται χρήμα, σκέφτεται το χρήμα που έχει στην τσέπη του. Και σκεφτόταν πώ θα βρει το χαρτονόμισμα. Σα λέω λοιπόν ότι από τη στιγμή 0 μέχρι τον έχει χαρτονόμισμα χρειάζεται 1,5 μήνα. 1,5 μήνα ξέρετε. Χωρί να το βγάζει ο ίδιο. Να το παραγγείλει έξω. Σε 1,5 μήνα έχει κολαριστά καινούργια χαρτονόμισμα. Τόσο χρειάζεται η Αργεντινή για να σα στείλει. Με άλλα λόγια, σιγά το πρόβλημα. Αν αποφασίσει η χώρα ότι θέλει να κινηθεί στην κατεύθυνση αυτή. Και όλα τα άλλα προβλήματα μπορούν να απαντηθούν και να λυθούν με προετοιμασία. Το πρόβλημα των τραπεζών, το πρόβλημα της υποτίμησης και πώς αυτή θα μείνει μέσα σε ένα περιορισμένο πλαίσιο, το πρόβλημα της τροφοδοσίας των βασικών αγορών, καύσιμα, φάρμακα και τρόφιμα, στα οποία η Ελλάδα έχει επαρκή κάλυψη και μπορεί να έχει ακόμα καλύτερη αν προετοιμαστεί για την κίνηση αυτή σε όλους αυτούς τους τομείς. Η υποτίμηση που θα ακολουθήσει θα είναι μια ένεση για την οικονομία και θα βοηθήσει στην επανεκκίνηση και στην εφαρμογή του προγράμματος που σας περιέγραψα. Πρώτο αυτό. Γίνεται αυτό μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως είναι σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν γίνεται. Αυτό που σας περιέγραψα πριν, τα ΑΣΜΗ και τα λοιπά δεν γίνεται. Άρα χρειάζεται καθεστώς εξαίρεσης. Δεν χρειάζεται να φύγει η Ελλάδα την Ευρωπαϊκή Ένωση αμέσως. Δεν είναι σύμφυτο αυτό. Έξω από την ΟΝΕ χρειάζεται η Ελλάδα αύριο. Αυτό που χρειάζεται παράλληλα είναι καθεστώς εξαίρεσης από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το οποίο είναι τι? Εξαίρεση σε κύριους τομείς της βιομηχανίας και αγροτικούς. Διαπραγμάτευση. Έτσι κι αλλιώς είδαμε τι συμβαίνει με τη Βρετανία. Έφυγε, αλλά έχει 2 χρόνια να διαπραγματευτεί. Έχει ακόμα και διάστημα μπροστά της για να κάνει ενεργοποίηση του άρθρου 50 της Συμφωνίας της Λισαβόνας. Δεν είναι δηλαδή τα πράγματα τραγικά όπως τα παρουσίαζαν οι διάφοροι, ότι αν τυχόν πούμε κάτι θα μας πετάξουν αύριο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και καήκαμε. Δεν είναι έτσι καθόλου και φάνηκε αυτό. Η Ελλάδα λοιπόν χρειάζεται έξοδο από την Νομισματική Ένωση που γίνεται απολύτως ευκτή και μπορούμε να την κουβεντιάσουμε και αμέσως καθεστώς εξαίρεσης από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εάν τελικά ο ελληνικός λαός θέλει να φύγει και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα φύγει. Είναι δικαίωμά του. Αν το αποφασίσει, θα το κάνει. Τη στιγμή αυτή όμως, αυτό που χρειάζεται άμεσα είναι καθεστώς εξαίρεσης για να εφαρμόσει αυτό που σας είπα. Εν συνόψη, είναι μια μεγάλη κοινωνική αλλαγή αυτό που σας περιγράφω. Έχει αντικαπιταλιστική κατεύθυνση. Είναι μια ρήξη με το σύστημα που έχει πνίξει την Ελλάδα, αλλά ρήξη με περιεχόμενο. Για όσους από εσάς σκέφτονται επαναστάσεις και ρήξεις, αυτό είναι η εκκίνηση. Είναι η ρήξη δηλαδή με το καθεστώς που πνίγει τη χώρα. Η αλλαγή της κοινωνικής ισορροπίας. Και τελειώνω ρωτώντας το εξής. Ποιος θα τα κάνει? Ξέρω ότι θέλω να φτάσουμε κι άλλο. Πρώτα πρέπει να συμφωνήσουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Ποιος θα τα κάνει? Φτάνουμε στο κέριο ζήτημα, το καυτό ζήτημα του ΣΥΡΙΖΑ. Πρέπει να σας πω ότι εγώ προσωπικά ντρέπομαι για αυτά που γίνανε πέρσι. Για τη συμμετοχή μου, για την εκλογή μου και ούτω καθεξής. Ντρέπομαι. Ντρέπομαι γιατί στις εκλογές του Ιανουαρίου ήμουν βέβαια πάρα πολύ προσεκτικός γιατί είχα τη δικιά μου άποψη, αλλά όπως και να έχει κανείς, υπερασπίστηκα μια γραμμή, μια κατεύθυνση στο λαϊκό κόσμο που ψήφισε. Θα κάνουμε εκείνο, θα κάνουμε το ένα, θα κάνουμε και δεν κάναμε απολύτως τίποτα. Το αντίθετο. Είναι λοιπόν πηγή ντροπής για μένα και πιστεύω για όλους τους που πίστεψαν και συμπαρατάχθηκαν, εντάχθηκαν και προσπάθησαν. Γιατί λοιπόν απέτυχε? Ποιος ο λόγος? Θα σας πω την άποψή μου. Όπως το έζησα και όπως τώρα πια μπορώ να μιλάω γι' αυτό χωρίς να θυμώνω και χωρίς να βρίζω. Γιατί μέχρι πρόσφατα ήταν αδύνατο να μιλήσω, γιατί δεν μπορούσα να το αντιμετωπίσω με ψυχραιμία. Γιατί? Θα είμαι όσο πιο ανοιχτός μπορώ στο θέμα αυτό. Στο ΣΥΡΙΖΑ υπήρχε μία πλειοψηφία και μία μειοψηφία. Όχι κομματική ή οργανωτική, αλλά από πλευράς πιστεύω και κυρίως κατεύθυνσης του πώς θα αλλάξουν τα πράγματα. Η πλειοψηφία που ήταν γύρω από την ηγετική ομάδα
του Τσίπρα, πίστευε εν ολίγης ότι θα κάνει σκληρή διαπραγμάτευση. Τη θυμάστε τη σκληρή διαπραγμάτευση? Πώς θα ξεχαστεί? Θα μείνει αξέχαστη στα ελληνικά χρονικά. Θα κάνει λοιπόν σκληρή διαπραγμάτευση. Ποτέ δεν εξηγήθηκε τι ακριβώς είναι η σκληρή διαπραγμάτευση, αλλά τέλος πάντων έδινε μια καλή εικόνα. Σκληρή. Θα κάνει λοιπόν μια σκληρή διαπραγμάτευση και θα μπορέσει να την κάνει αυτή γιατί έχει τη λαϊκή εντολή. Χρειαζόταν λοιπόν η λαϊκή εντολή για να κάνει τη σκληρή διαπραγμάτευση. Θα πήγαινε λοιπόν εκεί και σκληρά θα έλεγε: η λιτότητα είναι κακή. Κακή για την Ελλάδα, κακή για την Ευρώπη, κακή για την υγεία μας τέλος πάντων και πρέπει να την αναιρέσεις, να μας δώσεις και ορισμένες διευκολύνσεις στο χρέος και θα το έλεγε αυτό σκληρά. Και επειδή το σκεπτικό ήταν, αν η Ελλάδα στείλανε τα πόδια, θα ήταν τόσο μεγάλη η αναταραχή στις παγκόσμιες αγορές, που το κόστος θα ήταν τεράστιο για τους δανειστές, θα κάναν πίσω. Ούτε μία στο εκατομμύριο να μην κάνουν πίσω, νομίζω. Αυτή λοιπόν ήταν η πλειοψηφική πλευρά, η οποία θα τα έκανε όλα αυτά μέσα στην Νομισματική Ένωση, γιατί πίστευε βαθιά στην Νομισματική Ένωση. Αυτά που έλεγε το ευρώ δεν είναι φετίχ, ήταν αέρας κοπανιστός, τον οποίο τον έλεγε για να παίρνει ψήφους. Ανάλογα με το ακροατήριο και με το τι έπρεπε να υποθεί. Αυτό πίστευε η πλειοψηφική πλευρά και ήταν εμπεδωμένο μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ γιατί πήγαζε από την ηγεσία. Υπήρχε και η μειοψηφική πλευρά. Υπήρχε. Ήταν εκεί, ήταν συμπαγής και το πάλευε. Η οποία έλεγε: αυτές οι αλλαγές που θέλουμε να κάνουμε δεν γίνονται μέσα στην Νομισματική Ένωση και η σκληρή διαπραγμάτευση δεν θα έχει αυτό το αποτέλεσμα. Γιατί δεν λειτουργεί έτσι η Νομισματική Ένωση και δεν λειτουργεί έτσι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και χρειάζεται να εξετάσουμε τη ρήξη. Που ρήξη σημαίνει έξοδος. Αλλά ήταν μειοψηφία. Ήταν μειοψηφία και δεν μπορούσε να επιβάλλει την άποψή της. Μπορούμε να κάνουμε κριτική. Δεν έκανε την καλύτερη κριτική και η ίδια. Μπορούμε. Δεν μπορούμε να αρνηθούμε ότι το πάλεψε. Η πλειοψηφία, η πλευρά της πλειοψηφίας απέτυχε παταγωδός. Πήγαν στο εξωτερικό, συνάντησαν προσωπικά το Σόιμπλε, γιατί μέχρι να το συναντήσεις μπορεί να λες πολλά. Όταν βγαίνεις στα καφενεία και στα αμφιθέατρα, μπορεί να είσαι ο πιο σκληρός και ο μεγαλύτερος ήρωας. Όταν το συναντήσεις, αλλάζει το έργο. Διότι εκεί δεν είναι μόνο ο Σόιμπλε, είναι ολόκληρος ο μηχανισμός. Και οι άνθρωποι αυτοί, του ΣΥΡΙΖΑ εννοώ, της πλειοψηφίας, δεν καταλάβαιναν, δεν είχαν άγνοια του τι σημαίνει Ευρώπη. Όσο περισσότερο μιλούσαν για την Ευρώπη, τόσο πιο πολύ καταλάβαιναν ότι δεν ξέρουν την Ευρώπη. Ήταν μια φαντασιακή Ευρώπη, μέσα στο κεφάλι τους. Όταν πήγαν εκεί λοιπόν και τη συνάντησαν, βρέθηκαν αντιμέτωποι με τους μηχανισμούς, αυτό που σας περιέγραψα πριν, την Νομισματική Ένωση, όπως σας δεν περιέγραψα, τους θεσμούς, τις πολιτικές της, τους ανθρώπους που την εφαρμόζουν, οι οποίοι είναι κατά τεκμήριο εξυπνότεροι, ικανότεροι και καλύτερη πολιτική από αυτούς του ΣΥΡΙΖΑ που τους συνάντησαν. Όταν έγινε λοιπόν αυτό, συνετρίβησαν και ιτήθηκαν κατά κράτος. Αυτό έγινε. Αυτό έγινε και αντιμέτωποι με την ήττα αυτή, αντί να στραφούν προς τη μειοψηφία, οι οποίοι ήταν εκεί, και να πούν δεν λειτουργεί αυτό το πράγμα, δεν πιάνει, αυτή η γραμμή μας έχει αποτύχει, να δοκιμάσουμε το άλλο. Αντί να κάνουν αυτό, παραδόθηκαν στο δανειστή, υιοθέτησαν την πολιτική του και εφαρμόζουν την πολιτική του δανειστή. Ακριβώς αυτό το οποίο φτύνανε και βρίζανε, αυτό ακριβώς εφαρμόζουν. Δεν έχει συμβεί κάτι τέτοιο στα χρονικά της αριστεράς στην Ευρώπη. Δεν έχει υπάρξει το πράγμα. Έχουμε ξανά δει περιπτώσεις της αριστεράς που δεν μπόρεσε να εφαρμόσει αυτό που έλεγε, που δεν το έκανε πλήρως, που απέτυχε σε ορισμένα πράγματα γιατί δεν το είχε μετρήσει καλά. Αλλά αριστερά, που να βγαίνει στην κυβέρνηση, να δοκιμάζει κάτι, να μην μπορεί να το πετύχει και να εφαρμόζει την πολιτική των αντιπάλων πρώτη φορά στα χρονικά έχουμε δει. Πρώτη φορά στα χρονικά ξαναγίνει και πράγμα. Θέλω να καταλήξω όμως λέγοντας ένα πράγμα για το ΣΥΡΙΖΑ. Είναι το θέμα της ντροπής. Και έχει κόσμο που με ρωτάει, γιατί μπήκατε, γιατί μείνατε. Και θα σας πω. Δεν είναι ότι δεν το βλέπαμε. Δεν είναι ότι δεν βλέπαμε τι λέει η πλειοψηφία. Δεν είναι ότι δεν βλέπαμε τη δίψα για την εξουσία. Δεν είναι ότι δεν βλέπαμε αυτό το αδιέξοδο της πολιτικής αυτής. Το πρόβλημα ήταν άλλο. Το πρόβλημα ήταν το εξής. Μετά το 2012, που τελείωσαν οι πλατείες, ο ελληνικός λαός έπαψε να βγαίνει στον δρόμο. Δεν υπήρχε αγωνιστικότητα στον δρόμο. Ο ελληνικός λαός ήθελε να ψηφίσει και να πάει η αλλαγή πολιτικά. Να ψηφίσει, να βγει ένα κόμμα και να κάνει την αλλαγή. Ήταν εμφανές λοιπόν ότι η μάχη θα δινόταν μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν θα δινόταν απ' έξω. Η μάχη θα δινόταν μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ.
Για μένα λοιπόν και για άλλους, σαν και εμένα, ήταν μια αίσθηση υποχρέωσης να μπούμε μέσα και να δώσουμε τη μάχη εκεί, έστω και αν τη χάναμε. Μπορεί να μην τη δώσαμε. Αλλά έπρεπε να δοθεί. Πιστεύω ότι αυτό ήταν σωστό. Έτσι έγινε όντως. Η μάχη δόθηκε μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί όταν ο ελληνικός λαός είπε όχι, 62%, ο Τσίπρας γύρισε και το έκανε ναι, δεν βγήκε ο λαός του. Δεν είχαμε αντίδραση λαϊκή. Μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ δόθηκε πάλι η μάχη για το πώς το θα πάει. Χάθηκε λοιπόν και άρα, τελειώνοντας, τι σημαίνει τώρα αυτό. Τι θα κάνουμε και ποιο είναι το μάθημα από την αποτυχία του ΣΥΡΙΖΑ μέσα σε αυτό το πλαίσιο που σας περιέγραψα. Τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Θα σας πω πράγματα που ίσως στεναχωρήσουν ανθρώπους που έρχονται από την αριστερά. Θα σας πω λοιπόν ότι η αριστερά, η ελληνική αριστερά, νεπρήθηκε τα τελευταία 6 χρόνια. Και δεν μου αρέσει που το λέω αυτό. Φάνηκε λίγη. Η ελληνική αριστερά έχει μια ιστορία. Έκανε αυτά που έκανε στον Παγκόσμιο Πόλεμο, στον Φίλιο μετά, κράτησε αυτά που κράτησε στα δύσκολα χρόνια του 50 και του 60, τα χρόνια της τρομοκρατίας και μετά. Ήταν μια απαντοχή για τον ελληνικό λαό, ακουμπούσε πάνω της. Ήξερες ότι πάντα υπάρχουν έντιμοι άνθρωποι εκεί που μπορεί να είναι μια άλλη απάντηση. Μετρήθηκε λοιπόν τα χρόνια αυτά και δεν μπόρεσε. Όχι μόνο ΣΥΡΙΖΑ που ήταν αυτά που σας περιέγραψα, αλλά και το Κομμουνιστικό Κόμμα. Και αυτό μετρήθηκε. Μετρήθηκε με την εξής έννοια. Έχουμε 6 χρόνια βαθύτατης κρίσης του ελληνικού καπιταλισμού και είτε υπάρχει είτε δεν υπάρχει το Κομμουνιστικό Κόμμα, είναι το ίδιο πράγμα. Το ίδιο πράγμα. Μπορεί να μην απέτυχε όπως ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά απέτυχε με άλλο τρόπο. Όλη η αριστερά λοιπόν μετρήθηκε και δυστυχώς έχει φανεί κάτω των ιστορικών περιστάσεων. Θα συμμετέχει ό,τι γίνει. Δεν γίνεται χωρίς την αριστερά. Είναι αλήθεια. Και δεν γίνεται χωρίς τους ανθρώπους της. Θα συμμετέχει. Ό,τι γίνει θα συμμετέχει. Είναι αναντήρητο αυτό. Αλλά η απάντηση δεν θα βγει κυρίως μέσα από την αριστερά. Η αριστερά θα είναι συμμέτοχος. Η απάντηση στο πρόβλημα της χώρας μας από εδώ και πέρα απαιτεί ευρεία συμπαράταξη, απαιτεί ένα μέτωπο, αλλά πιστεύω αυτός είναι ο δρόμος της αισιοδοξίας και αυτόν τον δρόμο θα πάμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κώστα. Η συζήτηση ήταν μεστή, συνοπτική, πολλά τα θέματα, πολλά τα ερωτηματικά ίσως. Θα ακολουθήσουν ερωτήσεις. Θα σας παρακαλούσα πάρα πολύ, γιατί φαντάζομαι θα υπάρχουν πολλές ερωτήσεις, να είστε συνοπτικοί σε αυτό που θέλετε να ρωτάτε, να μην μακρηγορείτε, για να μπορέσουμε έτσι όσοι έχουν να ρωτήσουν κάτι, να σχολιάσουν κάτι, να μιλήσουν όλοι.